Γεια σας παιδιά, σήμερα θα σας πω 3 πράγματα μισό. Το πρώτο είναι, όταν χτυπάς στη γωνία του τραπεζιού το μικρό σταφυλάκι, αυτό έχει πολύ πόνο. Δεύτερο είναι ότι στις προκλήσεις οπουδήποτε σου λένε να πιείς νερό από την τουαλέτα. Αυτό μισώ πολύ παιδιά, πάρα πολύ. Και το τρίτο είναι στις προκλήσεις και πάλι σου λένε βιαστικά πράγματα να κάνεις. Δηλαδή να πιείς νερό από την τουαλέτα και μετά να βάλεις ξύδι με λεμόνι και αλάτι. Εντάξει, για αυτό είναι λίγο κάπως. Μετά πονάει το μάχη σου, ναι. Εγώ το έχω δοκιμάσει αυτό. Κάθε στιγμή μου θα έρθει η ώρα να το δοκιμάσω δυστυχώς. Αυτά για σήμερα. Γεια σας παιδιά και θα τα ξαναπούμε την επόμενη φορά.